Βράδυ περίεργο, φωτίζω δρόμος πιάτο. Στη γωνιά φυσιογνωμία ψιθυρίζει πάρτο. Λίγα λεφτά, μια ζελατίνα και πάρκο. Έτοιμο να με δύσει περαστικούς μ' αλαφχάρτο. Να δω το τέριασμα, το τέριασμα στη μύτη. Πρώτη επαφή μια μυρωδιά, γάμα τον ασφαλίτη. Πάμε λίγα λεπτά, δώσ' μου λίγα αλήτη. Δεύτερη επαφή, τελεστε πάμε στην τρίτη. Μόνο δάχτυλα, πίεση να γολίζει λάδι. Τρίτη επαφή, μια ματιά γύρω από το πεγράδι. Περίεργο φυτό, δεν παίζει πρώτο βράδυ. Άντε βγάλε χαρτάκια και πάτα το ρημάδι. Μπορεί να